Υπάρχει ένα κενό και τους έχουν μεταφέρει μόνο τη μία πλευρά. Υπάρχει λοιπόν μια, ας το πούμε, νεκρή ζώνη. Το βλέπετε τώρα. Χριστό, Πάμε λίγο στον Αλέξη Τυρόπουλο. από την πλευρά που είναι από κάτω σας, ακριβώς δηλαδή από όπως είστε από πάνω και βλέπετε τα επίσημα δεξιά, ο κόσμος, οι οποίοι είναι φίλαθλοι με οικογένειες, με τα παιδιά τους, ήταν μέχρι το σημείο που είναι οι Κροάτες, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Η κενή ζώνη υπήρχε από την άλλη πλευρά προς το πέταλο. Αλλά οι άνθρωποι που καθόντουσαν εδώ είναι όλοι οικογένειες με παιδιά, μεγάλοι άνθρωποι, δεν πείραξε κανείς κανέναν. Σας λέω, μπήκανε 200 κουκουλοφόροι από το σημείο από την κεντρική εξέδρα ουσιαστικά. Πάντως οι Κροάτες νωρίτερα, και υπάρχουν πολλές πληροφορίες γι' αυτό, πέρασαν και έσπασαν τα πάντα ό,τι βρήκαν μπροστά τους στο Πασαλιμάνι. Ήταν αυτοί χωρίς το εισιτήριο, Χριστό. Ήταν αυτοί που ήταν χωρίς εισιτήριο. Εδώ βλέπουμε νωρίτερα την φωτοβολίδα να πέφτει μέσα στον κόσμο. Αυτοί ήταν οι Κροάτες που έπεσε η φωτοβολίδα μέσα τους, έτσι. Μάλιστα.